Σήκω και χάτσι. Είναι πολύ καλό. Πικάτσου επιτίθεται στο Γιωσιμούρα. Round 2. Ο Τοκεγκάβα επιτίθεται στο Κικάκο και μπαίνει μέσα στο Γιωσιμούρα. Όλο μαλακίες κάνουμε. Είναι Super Saiyan τώρα. Γιωσιμίτσου! Γίνε Super Saiyan. Έλα στον Κόκου. Είδες εσύ ρε! Τώρα έχουμε το μάνο. Έλα εντάξει που θάνεται κάποιος γαμώτο. Βρέξε κάρποτε. Μάτι δείχνει. Έδειξε μάτι. Κανονικά. Round 2. Έλα εδώ μωρί. Έλα έχασε. Κακού. Εγώ με Τσικάκου. The next battle. Chikaku vs Chikoku. Fight. Round 1. Fight. Τι όπα μωρί τσουτσού μες στη μέση. Μετά. Ο Έντι. Έτσι άγω χαλάρωσε ρε. Ο Έντι αλλά καποέιρα κι έτσι. Ένα! Μέτρα τον! Ματσακά.